Γεια σας, Theolen Gamer εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα football quiz, ας πούμε, που βρήκα στο YouTube για να δούμε πόσους ποδοσφαιριστές θα βρούμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Γράψε μου και εσύ το σκορ σου στα σχόλια. Get ready for a new 2B football quiz challenge. Guess the football player by emoji. Ωραία, πρέπει να βρούμε τον ποδοσφαιριστή από τα emoji. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. Να του έκανα και subscribe γιατί χρησιμοποιούμε το βίντεο του. Για να δούμε. The first question. Λοιπόν, είναι αυτή η Ρεάλ. Α, Μπενζεμά, εντάξει, εύκολο. Χρυσή μπάλα, Γαλλία, εντάξει, Καρίμ Μπενζεμά. Πάμε, ένας πόντος. Αχ, πώς να λένε αυτόν. Ρε, δεν μου έρχεται, δεν θυμάμαι. Τι Χάρι Μαγκουάιρ. Χάρι Πότερ. Λοιπόν, εύκολο. Λούι Σουάρες. Είναι με τα δόντια. Το καταλαβαίνουμε επειδή είχε δαγκώσει και κάποιον κάποτε. Έλα, εντάξει, Μπαπέ. Γαλλία, Παρίς. Χελονιτζάκι. Βινίσιους. Δεν ξέρω. Ρεάλ Βραζιάνο. Ναι, Βινίσιους Τζούνιορ. Μπράβο. Μια χαρά τα πάμε. Μόνο ένα δεν έχουμε βρει. Αυτό νομίζω είναι Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς. Δεν ξέρω το τελευταίο που κολλάει. Ναι, Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς. Τέλεια. Αμυντικός. Κόκκινη κάρτα. Σέρτζιο Ράμος. Αυτό το καταλάβαινα. Ρε, μας είχε την κόκκινη κάρτα. Σον. Φωτογραφική που κολλάει. Εντάξει, Χάλαντ. Μόνο από το τέτοιο το καταλαβαίνεις. Έρλινγκ Χάλαντ. Αυτό δεν έχω ιδέα τι παίζει. United. Δεν ξέρω. Μάρκους. Ράσφορντ. Εντάξει, Σαλάχ. Αφού και το emoji μοιάζει στο Σαλάχ. Μοχάμεντ Σαλάχ. Okay. Μέση. Νομίζω. Ναι, Μέση. Αυτό τι είναι πάλι, ρε φίλε. Αετός. Μάριο Γκάτσε, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Εντάξει, πάω και γερμανικά. Α, έλα. Νεϊμάρ που τραυματίζεται. Ναι, το κατάλαβα. Νεϊμάρ. Παππούς Μπουφόν. Είναι παλιό βίντεο. Όχι. Είπαμε πως είναι παλιό βίντεο και στο Μπουφόν. Γάλλος στην Bayern, βασιλιάς. Δεν ξέρω τι. Το σκέφτηκα, μα δεν τον είχα για βασίλειο, να πω την αλήθεια. Τι είναι αυτό? Έχουν αρχίσει και δυσκολίες. Α, Γκάρθι Μπέιλ από τον γκολφ. Πω. Δεν το σκέφτηκα. Mount. Το κατάλαβα από τα βουνά. Και είναι και Άγγλος, όχι. Ωραία. Γκριζμάν, έλα. Γαλλία. Νομίζω Γκριζμάν. Τι να είναι. Άντονι Γκριζμάν. Ωραία. Stones, έλα. Από τις πέτρες το καταλαβαίνεις. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να το χαμηλώσω. Μόνο και μόνο επειδή βλέπω Κροατία μου έρχεται Μόντριτς στο μυαλό. Ναι, Λούκα Μόντριτς. Οκ, μια χαρά. Επόμενο. Coca-Cola Ισπανό. Μωράτα. Coca-Cola που κολλάει. Α! Σωστό, πολύ σωστό. Έλα, Λεβαντόφσκι μόνο από το πανηγυρισμό και ότι είναι Πολωνός. Εύκολο, επόμενο. Άμα σου αρέσει το βίντεο κάνε και ένα subscribe. Ωραία. Γιοντάρι, Bayern. Δεν ξέρω. Δεν θα το έλεγα, άμα... Έλα, όχι,
Νάτσο λέγεται. Αυτός ο της Ρεάλ, ρε φίλε. Ναι, Νάτσο Φερνάντες, ναι, εντάξει. Can you guess the next question? Γκρίλις. Γιατί, όχι. Α, Κάιλ Γουόρ. Είναι δύσκολο, δεν κατάλαβα. Next question. Καβάνι, έλα. Εντάξει, Καβάνι. Έτσι και δεν είναι Καβάνι. Έντισον Καβάνι. Πω. Το θυμάμαι τον Guess the οποίο next στο one. Τι είναι αυτό? Ή Άλβαρες ή Έντσο Φερνάντες. Δεν θυμάμαι. Ναι, Άλβαρες. Κάτι έχει με τον Guess Σπάντερ. the following question. Ω, Ντεμπελέ. Όχι. Κουντέ είχε έτσι. Κάποια πράγματα δεν τα καταλαβαίνω. Choose the correct option. Α, έλα. Κουρτουά, εντάξει. Εύκολο. Θίμποτ Κουρτουά. Guess the answer. Αζάρντ. Που το λέγαμε Χάζαρντ κάποτε. Ωραία. Έντον Αζάρντ, επόμενος. Guess the correct option. Έλα, εντάξει, πανεύκολο Ρονάλντο. Σου, Αλνάσαρ και Άραβος. Εντάξει, δεν είναι Άραβος, αλλά με τον πήραν. Επόμενο. Continue with the next question. Πορτογάλος. Όχ, πώς λέγεται. Νούνο. Α, όχι. Μου τι να είναι. Δεν μου ερχόταν. Guess the next question. Έλα, Μωράτα πάλι, ξέρω. Ό,τι να είναι, λέω. Μέμφις. Αυτός δεν έχει πάει Μπαρτσελώνα. Next question. Α, έλα. Αχ, Μιλάνο Μαρτίνες. Πω. Επόμενος. Guess the next one. Τζόρνταν Άγγλος. Το σκέφτηκα να πω την αλήθεια, μα. Α, Τζόρνταν λέγεται. Question. Έλα, Ράις, εύκολο. Πήγε Ατλέντικο άλλος ότι πάει. Νόμιζα ήταν Μπαρτσελώνα. Τέλος πάντων. Επόμενο. Choose the correct option. Α, Μπρόζοβιτς, νομίζω. Όχι, λάθος, Μικιταριάν. Ούτε καν, ό,τι να είναι, έλεγα. Guess the answer. Έλα, τώρα είναι Ντεμπελέ σίγουρα. Το καταλαβαίνω μόνο από το τραυματισμό τη Γαλλία. Αν και πήγε Παρί, μα υγεία. Guess the correct option. Α, Ντι Μαρία, από τον πανηγυρισμό. Ωραία, επόμενο. Έλα, εντάξει. Continue with the next question. Αχά. Ναι, η ομάδα... Ποιος... Δεν ξέρω. Guess the next question. Κάνει ντάμπι και είναι Γάλλος. Χαίρομαι πολύ ρε φίλε, όλοι οι Γάλλοι Πογκμπά. Τον έχω δει πλάκα. Βασικά... Guess the correct option. Τώρα έρχονται τα δύσκολα. Τι είναι αυτά, δεν ξέρω τι είναι αυτό το παιδάκι. Γιατί ο Άρνολντ. Continue with the next question. Τζακ Σπάρο και Αγγλία, που να ξέρω τι είναι αυτό. Εγώ νόμιζα ότι θα είναι πιο εύκολο. Γιατί Τζακ Σπάρο. Εντάξει, τώρα που να το Guess the next question. Δεν ξέρω καν Κολομβό, Χάμες Ροντρίγκες, επειδή τώρα έτσι μου ήρθε. Ποιος είναι αυτός, Θεέ μου, δεν τον ξέρω. Last question. Special bonus. Κοροναϊό και Μεξικό. Πού στο διάλογο, να ξέρω, συγγνώμη. Τι ήταν αυτό τελικά. Watching the video. Τι ήτανε. Καλά, θα βάλουμε κι άλλο ένα, έτσι για ρεβάνς, επειδή ήταν δύσκολο αυτό στο τέλος. Περιμένετε. Λοιπόν, πάμε σε άλλο βίντεο. Τώρα πρέπει να βρούμε τον παίκτη από τις μεταγραφές του, ας πούμε. Correct question. Let's get started. First question. Αχα, ποιος είναι αυτός? Τελικά ίσως δεν έπρεπε να βάλω αυτό. Γκβαρντιόλ. Δεν ξέρω καν που έπαιζε του. Second question. Είναι δύσκολο αυτό. Δεν τα ξέρω, νομίζω ότι θα τα ξέρω. Όχι, εντάξει, δεν ξέρω. Ποιος είναι αυτός, δεν τον ξέρω καν. Έχει βάλει πολύ δύσκολο. Χριστέ μου, άμα καταλάβεις τι είναι αυτό εδώ. Καλά, δεν προσπαθώ καν, τα παρατάω ήδη. Άλλο. Τι είναι αυτό? Από περιέργεια να δω ποιος είναι. Ο Λουκάκου.
Καλά, δεν ξέρω. Άλλο. Λοιπόν, αρκετά έχω ρεζιλευτεί. Στο πρώτο τα πήγαινα καλά στην αρχή, στο δεύτερο δεν ήξερε τίποτα. Έλα, Μοχάμεντ Σαλάχ. Εύκολο. Τώρα γιατί αργεί τόσο? Μοχάμεντ Αλί. Λοιπόν, επόμενο. Νομίζω Έντσο Φερνάντες. Ή παίζει να είναι και λάθος, εγώ αυτό λέω. Και είναι λάθος. Α, σωστό, τέλεια. Ωραία. Μίλαν Ισπανός. Δεν έχω ιδέα ότι είναι. Συγγνώμη, δεν έχω ιδέα. Εντάξει. Ωραία, επόμενο. Έλα ρε φίλε, πάλι δύσκολο. Αυτός ο συγκεκριμένος βάζει δύσκολο. Κάποιους δεν τους ξέρω καν. Γιατί να ξέρω τους παίκτες της Arsenal? Καλά, ούτε η μάνα του δεν τον ξέρει. Έλα, Μπενζεμά, εντάξει, είπαμε. Αν και τώρα έχει πάει Αλίτιχαντ. Αλίτιχαντ, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Καρίμ δεν τρίμε, επόμενο. Α, έλα, Νεϊμάρ, κόλλησα. Έλα, στην παρήβραση, εντάξει, Νεϊμάρ. Νεϊμάρ Junior, επόμενο. Βίρτζιλ Βαν Ντάικ. Έλα, επόμενο. Ντουλάπα στην άμυνα, επόμενο. Τι είναι τούτο? Θες να είναι κάτι πολύ εύκολο. Μα δεν ξέρω τι είναι. Εντάξει, δεν τον ξέρω καν. Βασικά τον ξέρω, όμως δεν μου ερχότανε. Ιρλανδός. Έχω νομίζω ξέρω ποιος είναι. Αλλά θα είναι λάθος. Ναι. Εντάξει, δεν τα ξέρω τόσο καλά. Τι? Ο Ροντρίγκο είναι, νομίζω. Ο Βινίσιος έχει το 20. Ξεφτελίστηκα. Δεν θυμάμαι να έχει το 20. Ποιος είναι αυτός ρε φίλε? Πλάκα. Ναι, όντως το 20 έχει ο Βινίσιος. Μπράβο σου, δεν σε ξέρω καν. Επόμενος. Έχω κάποιες υποψίες. Κίμιχ. Νομίζω. Είναι λάθος, ναι. Τι ο Γκορέτσκα ρε φίλε. Καλά, δεν θα τον εβάσω ποτέ το βίντεο. Όχι, εντάξει. Εμπαπέ. Κίαν Χελονονιτζάκης. Μπράβο, επόμενο. Θα είναι ένας γνωστός, αλλά λόγω του νούμερου θα μπερδευτώ. Θα πω από... Ιταλός. Όχι ρε. Είναι γνωστός, όμως δεν ξέρω το νούμερο. Τσέλσι. Από την Κροατία. Και να έχει το 8. Δεν ξέρω. Και νόμιζα ότι θα είναι πιο εύκολο. Κόβασιτς. Δεν ξέρω τα νούμερα βασικά. Έλα, εντάξει, Λεβαντόφσκι. Ρομπέρτο Λεβαντόφσκι. Λεβανγκόλσκι βασικά. Σε αυτή τη φωτογραφία κλείνει το μάτι του βέβαια. Α, πώς τον λένε. Ρόμπερτσον. Έτσι δεν τον λένε. Το Θεό, Ρόμπερτσον. Μου κόλλησα. Τρόμαξα για λίγο, ότι θα είναι λάθος. Επόμενο. Αυτός είναι ο Γκάμπριελ. Ο Γκάμπριελ, ναι. Χεσούς. Σωστό. Τέλεια. Επόμενο. Είναι ένας Άλβαρες, νομίζω.
Όχι ο γνωστός. Ναι, το ήξερα. Ωραία, λοιπόν. Δεν ξέρω πότε για να θα πω ότι είναι ο Μπέλιγχαμ. Επειδή είναι παλιό το βίντεο. Ναι, επειδή δεν έχει πάρει τη μεταγραφή του στη Real. Καλά, σώθηκες τώρα. Λειψία, Κροατία και 32, εντάξει, ένας. Θα, ξέρω. Δεν φίλο, καλά, τι προσπαθώ. Νιουκάστλ, Σουηδία, καλά. Γιατί να με νοιάζει ποιοι είναι οι παίκτες της Νιουκάστλ, ρε φίλε. Μπράβο. Γνωστός είναι αυτός. Τέλος πάντων. Όχι, πώς το λένε. Μα το Θεό. Τον ξέρω και δεν θυμάμαι πώς το λένε. Μα το Θεό. Ειλικρινά λέω. Όχι, πώς το λένε. Κάτι από G δεν είναι. Ούτε καν, Έλα, τον θυμόμουν, όμως δεν θυμάμαι πώς το λένε. Τι είναι αυτό πάλι, ρε φίλε. Λοιπόν, πάμε άλλο βίντεο. Και στο άλλο θα τα πω όλα σωστά. Πάμε. Τώρα δεν είναι παίκτης. Δεν είναι να βρούμε παίκτη μαγεία. Λοιπόν, πάμε, ναι, προχώρη. Λοιπόν, τώρα είναι ομάδα. Άγγλος, ο Τότεναμ. Αν και τώρα έχει φύγει ο Χάρικέιν. Τότεναμ. Σωστό. Επόμενο. Μπαρτσελόνα, νομίζω. Μπαρτσελόνα. Λεβαντόφσκι και Ντερ Στέγγεν. Λεβανγκόλσκι. Επόμενο. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρω. Μπάγερν. Όχι, Μίλαν. Ναι, ρε, όντως. Γαλλία, Αργεντινή, Βραζιλία, Ιταλία. Παρίσι Σεν-Ζερμέν, εντάξει. Έχει φύγει εδώ ο Μέση. Να το χαμηλώσει λίγο, μου τις πάει. Ωραία. Και μετά θα θέλω πάλι ήχο. Τέλος πάντων. Γαλλία, Ολλανδός εκεί, ένας Τούρκος. Είναι... Όχι, τέτοια είναι. Όχι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Dortmund, ναι. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Εδώ, για να είναι αυτό, είναι κάπου που παίζει ο Μπαμεγιάνγκ. Chelsea ή Marseille, επειδή άλλαξε. Chelsea, ναι. Okay. Επειδή τώρα έχει πάει στη Marseille ο Μπαμεγιάνγκ. Αγγλία, Αργεντινή, Ιταλία, Πορτογαλία. Ξέρω. Πού είναι Πορτογάλος, τερματο... Ρώμα. Αντιμπαλά, ναι. Καβάνης, Βαλένθια. Καβάνη δεν είναι, όχι δεν είναι. Τι ρε, Βαλβέρδε είναι. Γιατί είπα Καβάνη. Και ήταν και ο Μπενζεμά, ρε φίλε, πώς το έδωσε έτσι. Τι είναι αυτό. Ξέρω εγώ, θα πω Άγιαξ επειδή βλέπω πολλούς Ολλανδούς. Ωραία. City. Εντάξει, νομίζω. Για να βλέπω Νορβηγό εκεί, ο Χάλαντ, φυσικά. Ποιος άλλος. Τι είναι, Ατλέντικο νομίζω. Όχι, δεν είναι Ατλέντικο. Ίντερ. Τα έχω καταστρέψει όλα, λοιπόν. Η Γερμανία είναι Bayern, επειδή βλέπω πολλούς Γερμανούς. Έλα, επόμενο. Εντάξει. Μερικές φορές πρέπει να σκέφτομαι έτσι. Μόνο όχι τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Τι είναι αυτό. Θέλω να δω από περιέργεια. Το σκέφτηκα ότι μπορεί να είναι Μαρσέλη με τόσους Γάλλους που είχε, μα σκεφτόμουν μια πιο διάσημη ομάδα.
Τι είναι αυτό πάλι? Ποια χώρα είναι αυτή εκεί? Άσε με ήσυχο. Ατλέντικο. Τι χώρα ήταν αυτή ρε φίλε? Πολωνός τερματοφύλακας. Καλά εντάξει, έχω χάσει. Γεια. Νόμιζα ότι τα ξέρω. Βλάχοβιτς. Γιουβέντους. Ωραία. Τώρα βλέπω πάλι πολλούς Γερμανούς, Ουγγαρούς εκεί. Δεν ξέρω. Λειψία. Πω, είναι ο Βέρναν, ωραία. Τώρα... Ντάρουιν Νιούνιεν, Σαλάχ, Λίβερπουλ. Πριν πως το είπα Καβάνι ρε φίλε, γιατί είπα έτσι... Πολύ λίγες λοιπόν. Έλα, αυτό πάλι τώρα είναι ο Καβάνι, είμαι σίγουρος, η Βαλένθια. Και ναι, είναι η Βαλένθια. Πώς το λένε, Νάπολη. Νάπολη. Πώς μου έχει μείνει αυτό με τη Ρεάλ στο μυαλό. Όχι, πού παίζει? Πόρτο δεν είναι, βλέπω πολλούς Πορτογάλους πάλι. Πόρτο, εκεί είναι ο Ταρέμι, ξέρω εγώ πώς λέγεται. Πόρτο, τέλεια. Επόμενο. Τον είχα ξεχάσει τελείως τον Βαλαβέρδε. Πορτογάλος εκεί, Ισπανός, δεν ξέρω. Εντάξει, κανονικά θα το έβρισκα άμα είχε μείνει στην United, μα τέλος πάντων. Δεν το σκέφτηκα ότι μπορεί να είναι παλιό. Τι να είναι αυτό τώρα, ένας Θεός ξέρει. Καλά εντάξει. Αυτό τώρα μπορεί να είναι... Σεβίλη είναι. Είναι Σεβίλη. Σεβίγια, τέλεια. Τον Μπούνο. Ζλάταν Ιμπραήμοβιτς, καλό ούτε καν. Πολλοί Άγγλοι είναι εκεί. Νιουκάστλ. Ναι, τέλεια. Είναι πολύ Ισπανοί. Δεν ξέρω. Νομίζω είναι... όχι, εντάξει. Δεν το σκέφτηκα. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. The correct answer is... Το δυναμώνω λίγο, μάλλον. Δεν έχω ιδέα, τέλος πάντων. Έλα, τώρα είναι γαλλική πάλι. Μια γαλλική, σκέψου, μια γαλλική. Λιόν. Το βρήκα. Απλώς είπα να πω μια γαλλική και το βρήκα. Βλαχοδήμος. Λοιπόν, συγγνώμη άμα ακούγεται η μαμά μου που βγήκε. Λοιπόν, έλα, Βλαχοδήμος. Βλαχοδήμος. Νοούσα τέτοιο Μπενφίκα, νοούσα. Ωραία. Τι είναι αυτό? Τόσοι Άγγλοι, τόσοι Γάλλοι, μπορεί να είναι καμιά αγγλική θα είναι τώρα, άγνωστη. Άγνωστη είναι όχι τόσο μεγάλη. Special bonus, γουστάρω, τι στο θέλω, νομίζω, ο Arsenal. Έτσι και δεν είναι Arsenal. Arsenal είναι, το ξέρω. Ωραία, εντάξει, τελείωσε. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Κάντε subscribe και σε αυτά τα κανάλια, επειδή είναι πολύ καλά έτσι να περνάς την ώρα σου. Μετά, άμα σας άρεσε το βίντεο, σπάστε το κουμπί του like και κάντε και ένα subscribe γιατί με υποστηρίζει πολύ. Και φτάνουμε στον επόμενό μου στόχο 150 subscriber. Και επίσης, σε λίγο καιρό κλείνουμε και τον 1 χρόνο του καναλιού. Αυτό είναι το βίντεο. Αντίο.